πραγματοποιήθηκε το Σαββατοκύριακο στο σκοπευτήριο της ΨΕ στη Μαλακάσα το δεύτερο Athens Cup στη σκοποβολή IPSC, πιο γνωστή και σαν πρακτική. Η σκοποβολή IPSC είναι ο βενιαμίν των αγωνισμάτων της Σκοπευτικής Ομοσπονδίας. Τα νούμερα λένε ότι έχουμε μια πολύ μεγάλη άνοδο τα τελευταία χρόνια. 2.500 σκοπευτές ασχολούνται στην Ελλάδα. Κάτι που λίγοι το ξέρουν είναι ότι στις 60 χώρες που ασχολούνται με τη σκοποβολή IPSC, η Ελλάδα έχει την 5η θέση και αναπτύσσεται συνέχεια. Το δεύτερο Athens Cup είναι διεθνείς αγώνες με τη συμμετοχή σκοπευτών από την Αυστρία, την Ισπανία και την Ιταλία. Ήταν ένας δύσκολος αγώνας με μεγάλο συναγωνισμό και από Έλληνες και από ξένους αθλητές. Ο καλύτερος κέρδισε και ο πιο τυχερός. Η ελληνική ομάδα στις 5 κατηγορίες του προγράμματος κατέκτησε 3 χρυσά, 3 ασημένια και 5 χάλκινα μετάλλια παρά τα προβλήματα που υπάρχουν. Ικανοποιημένος είμαι, θα ήμουν πιο πολύ ικανοποιημένος αν είχα τα προσόντα τα τεχνικά, δηλαδή κάποια άνεση στο οικονομικό τομέα όσον αφορά την προπόνηση, γιατί με τους ξένους αυτή τη διαφορά έχουμε. Δεν μπορούμε να προπονηθούμε γιατί τα έξοδα είναι τρομερά πολλά. Οι σκοπευτές της IPSC έδωσαν ραντεβού τον ερχόμενο μήνα στην Μαλακάσα για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα.